σας, είμαι ο Ιωσήφ και βρισκόμαστε στο Μακάν. Είμαστε εδώ διότι θα βάλουμε τις τελευταίες πινελιές στη μηχανή μου εν ώψη του Olympia Rally. Επέλεξα το Μακάν γιατί έχει πάρα πολύ εξειδικευμένο εξοπλισμό και οι άνθρωποι που είναι εδώ πέρα έχουν μεγάλη εμπειρία στο adventure και στα rally. Με το Μακάν θα είμαστε μαζί όλη τη χρονιά σε όλα τα challenges που θα κάνω, σε όλα τα ταξίδια, τα rally που θα τρέξω και οτιδήποτε κάνω με τη μηχανή μου μέσα σε αυτή τη χρονιά. Λοιπόν, Διονύση, εγώ τα είχα λίγο διαφορετικά τα πράγματα στο μυαλό μου. Θεωρούσα ότι πρέπει να κουβαλάω πάρα πολλά πράγματα. Εσύ μου εξήγησες ότι πρέπει να είμαι λίγο πιο minimal, θα είναι πάρα πολλές οι ώρες οδήγησης, δεν πρέπει να κουβαλάω πολύ βάρος κτλ. Οπότε καταλήξαμε μόνο σε αυτό το τσαντάκι πίσω στην ουρά της μηχανής, το οποίο έχει κάτσει τέλεια γιατί το έχουμε σφίξει με τους μεταλλικούς σημάντες, τις μεταλλικές βάσεις που έχει και δεν κουνιέται καθόλου. Είναι και σκληρό, οπότε δεν θα μπαλατζάρει. Στην πλάτη μου θα έχω έναν υδρόσακο. Τι θα πρέπει να έχω μέσα σε αυτό το τσαντάκι? Συνήθως κουβαλάμε πραγματάκια τα οποία δεν θα μας αφήσουν να μείνουμε στη μέση του πουθενά. Τι σημαίνει αυτό? Ένα ζευγάρι μανέτες, ένα άκρο από το πεντάλι του φρένου, ενδεχομένως ένα λευγέ ταχυτήτων. Σε περίπτωση που πέσω δηλαδή και σπάσει κάτι. Πραγματάκια μικρά που δεν έχουν βάρος και που θα σου εξασφαλίσουν ότι σίγουρα θα γυρίσεις πίσω. Μια κόλλα διοσυστατικών, τέτοια πραγματάκια. Πράγματα δηλαδή που σίγουρα δεν θα σε αφήσουν στη μέση του πουθενά. Ποια είναι τα πιο basic? Ας πούμε, οι μανέτες πρέπει να είναι κάτι πολύ συχνό φαινόμενο που όλοι έχουν μανέτες στο τσαντάκι. Κοίτα, οι μανέτες είναι στάνταρ, ότι εγώ δεν θα πήγαινα πουθενά χωρίς μανέτες, όπως και με το λευγέ των ταχυτήτων και το άκρο από το πεντάλι του φρένου. Έχει πολλές εκπλήξεις. Πάντα φροντίζεις να μειώσεις πιθανότητες. Θα ήθελα τώρα να σε ρωτήσω, υπάρχει εξοπλισμός clean που να είναι για ράλι, να είναι ελαφριά ρούχα κτλ? Κοίταξε, υπάρχει ο στάνταρ χωμάτινος εξοπλισμός, μάλλον οι σειρές που προορίζονται για αμιγώς χωμάτινη χρήση από τη Glim. Είναι ρούχα όπως είναι το Dakar, το Mojave, το Exi Light που είναι αμιγώς χωμάτινες σειρές. Άρα δεν είναι μόνο τα heavy duty, τα Gore-Tex κτλ. Που τα έχουμε συνδέσει περισσότερο στο μυαλό μας. Δεν είναι μόνο αυτά. Απλά οι συγκεκριμένες σειρές, επειδή προορίζονται όπως είπαμε για αγώνα enduro ή χωμάτινη βόλτα, τέλος πάντων αμιγώς χωμάτινη, δεν έχουν δείκτη τριβής, δεν έχουν αδιαβροχοποιήσεις, δεν έχουν τέτοια πράγματα. Φέτος είναι η πρώτη φορά που έβγαλε η Klim κάτι που προορίζεται για χρήση ραλί. Έχει δηλαδή και υποδοχή για το neck brace ιδανικά και είναι ένα ρούχο με Gore-Tex υδροπροστασία. Είναι και Gore-Tex. Είναι Gore-Tex, ναι. Το συγκεκριμένο βέβαια δεν περιλαμβάνει προστασίες, γιατί σου λέει ότι από τη στιγμή που προορίζεται για τέτοια χρήση θα βάλεις κάποιο θώρακα, ένα αερόσακο, κάτι που θα σε προστατεύσει έτσι κι αλλιώς. Τέλεια. Να δοκιμάσουμε μερικά ρούχα, να δούμε τι λέει να δοκιμάσεις. Αν το φοράγες μόνο με τα προστατευτικά για τα οποία έχει θέσεις μέσα, θα φοράγες σμολάκι. Αλλά επειδή έτσι θα το βάλεις με κάποιο θώρακα ενδεχομένως από μέσα, θα βάλεις medium. Εδώ μπορώ να βγάλω και τα μανίκια αν θέλω. Είναι αφαιρούμενα μανίκια, τα οποία μπορείς να τα αποθηκεύσεις στο πίσω μέρος του μπουφάν, που έχει μια τσέπη. Τέλεια. Λοιπόν, F5 με κοροϊντ, όπως το έχει συνηθίσει και από το κράνος που φοράς τώρα. Μαγνητικό κουμποματάκι επίσης. Τέλεια. Πολύ σημαντικό αυτό. Καρμπονάκι. Αυτό είναι MX 100%, δεν έχει ζελατίνα. Ναι, 100% MX κράνος. Α, καλά. Ρε εσύ, σοβαρά τώρα. Είναι απίστευτο. Έχει αυτή την ποιότητα του clean, αλλά είναι πολύ πιο ελαφρύ, ανοιχτό τελείως. Αυτό που είναι ωραία φάση σε αυτό το κράνος είναι το τεράστιο οπτικό πεδίο που σου δίνει. Wow, ναι. Το χρησιμοποιούν πιο πολύ για enduro, motocross κτλ. Ή και για rally? Με ένα MX κράνος, μάλλον ένα κράνος τέτοιου τύπου, φοριέται για όλες αυτές τις χρήσεις που περιέγραψες. Βασική ανακάλυψη, πες το μαγική ανακάλυψη, τα αεραπάκι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις λοιπόν εδώ το κενό χώρο στο μηχανάκι σου. Και φροντίζουμε να μην πιάσουμε μαζί καλώδια, σωληνάκια κτλ.
Μαρία, ευχαριστώ και εσένα πάρα πολύ. Αρχικά εσένα, γιατί όταν σε γνώρισα είπα ότι επιτέλους γνώρισα την Mrs. McCann. Επιβεβαιώθηκε η πρώτη εντύπωση ότι wow, ποιοι είναι αυτοί, ας πούμε, κρυμμένοι εδώ πέρα, χωμένοι και έχουν τέτοια εξυπηρέτηση, τέτοια προϊόντα, τόσο ψαγμένοι κτλ. Έχεις πάρα πολλά χρόνια εμπειρία στο χώρο και κάπου έχω ακούσει ότι σχεδίαζες και roadbook, έφτιαχνες εφαρμογές. Ναι, ισχύει. Από εκεί και πέρα, όσον αφορά τους αγωνιζόμενους, εσείς δηλαδή που θέλετε να συμμετάσχετε σε ένα τέτοιο event, πολυήμερο event, σαν νέος οδηγός στον κόσμο των ράλι, να κρατήσεις την αντοχή σου, γιατί είναι πολλές ημέρες και είναι δύσκολος λόγω των ημερών και των χιλιόμετρων ουσιαστικά. Να είσαι πολύ προσεκτικός και απλά να το απολαύσεις, γιατί αυτό θέλεις, να απολαύσεις και να τερματίσεις. Αν έπρεπε να κουβαλάω 3 πράγματα μαζί μου στο ράλι, ήταν έτσι ο κανονισμός, ποια θα έπρεπε να είναι αυτά? Νερό, tie-up και αλουμινοκουβέρτα. Καλά, έχω χιλιάδες πράγματα που μπορώ να σε ρωτήσω, αλλά μην τους το δώσουμε όλο τώρα, σιγά σιγά. Την Κυριακή ξεκινάει το Olympia Rally. Α, τέλεια. Θα σε δούμε εκεί καθόλου κάποια από αυτές τις μέρες? Ναι, έρθω να σας βρω, ναι, βέβαια. Τέλεια. Τέρμα τα ψέματα λοιπόν. Την Κυριακή ξεκινάει το Olympia Rally. Είναι το πρώτο μου επίσημο και κανονικό ράλι. Έχω απορροφήσει όλες τις πληροφορίες που μου έδωσαν τα παιδιά εδώ που έχουν απίστευτη εμπειρία στο χώρο αυτό. Έχουμε προετοιμάσει τη μηχανή. Ο εξοπλισμός είναι ok που θα φορέσω και θα χρησιμοποιήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ το McCann και είμαι πολύ τυχερός που έχω επικοινωνία με αυτούς τους ανθρώπους και στόχος μου είναι να περάσω καλά, να τερματίσω, γιατί έχουμε και άλλα πράγματα να κάνουμε, δεν είμαστε για άλλα απρόπτα. Αυτά.